Τις προάλλες συνάντησα μια κοπέλα η οποία έκανε τα push-ups κάπως έτσι. Ή μάλλον νόμιζε πως θα κάνει έτσι, γιατί αυτό που έβλεπα εγώ ήταν αυτό εδώ. Αφού λοιπόν της εξήγησα κάποια βασικά βήματα, όπως ότι τα χέρια μας πρέπει να είναι λίγο πιο ανοιχτά από το ύψος των ώμων μας, οι καρποί μας να κοιτάζουν ευθεία, τα πόδια να είναι δεντωμένα και η γλουτή και η κοιλιακή μας σφιχτή και να κατεβαίνει κάθετα προς τα κάτω με τους αγκώνες όσο πιο πολύ μπορεί μέσα προς το σώμα της. Το αποτέλεσμα ήταν αυτό. Γι' αυτό το λόγο της έδειξα αυτές τις τρεις βασικές ασκήσεις για να κάνει επιτέλους clean push-ups. Πρώτη άσκηση λοιπόν έχουμε τα incline push-ups. Χρησιμοποιούμε ένα τραπέζι ή κάποιο ψηλό αντικείμενο ώστε να κάνουμε push-ups με σωστή τεχνική. Και ανάλογα με το επίπεδό μας χρησιμοποιούμε και ένα πιο χαμηλό αντικείμενο. Όπως παραδείγματος χάρη μία καρέκλα. Δεύτερη άσκηση έχουμε τα negative push-ups. Παίρνουμε θέση push-up, κατεβαίνουμε όσο πιο αργά μπορούμε και σταματάμε εδώ. Και επαναλαμβάνουμε την ίδια κίνηση. Τρίτη άσκηση και εξίσου σημαντική έχουμε τα knee push-ups. Όσο πιο πολύ απομακρύνουμε τα πόδια από το σώμα μας, τόσο πιο πολύ αυξάνουμε τη δυσκολία της άσκησης. Ώσπου τελικά να φτάσουμε στην κανονική θέση των push-ups. Τέλος, μην ξεχάσεις τα μικρά τεχνικά tips που σας έδωσα στην αρχή και μην ξεχάσεις να με κάνεις follow στο Insta και στο TikTok, καθώς δίνω συχνά tips σχετικά με την καλλισθενική.